Ήρθε επιτέλους η μέρα, κυρίες και κύριοι, να υποδεχτούμε στο στούντιο της Innovate την πιο όμορφη, ταλαντούχα, αρκόπελη, νευρική και πάνω απ' όλα την καλύτερη μητέρα. Κάποιος θα την έλεγε και μητέρα Τερέζα, γιατί δεν είναι μόνο μητέρα, είναι μητέρα όλων. Η Κατερίνα Δημοσθένους. Η Κατερίνα Δημοσθένους, κυρίες και κύριοι, είναι από τα παλιά χρόνια φίλη μου. Πλέον είναι και συνάδελφος και συνεργάτης και όλα τα συν του κόσμου. Πες μου κι άλλα. Ναι, συνοδοιπόρος. Ό,τι συν έχει το λεξιλόγιο. Ό,τι συν υπάρχει είναι η Κατερίνα μας. Θέλω να ευχαριστήσω την Κατερίνα μου, γιατί είναι βράχος δίπλα μου. Αν δεν έτρωω το ξύλο που έφα και τις φωνές. Παρακαλώ, αν το βλέπει κάποια αστυνομία, γραφείο ευημερίας. Είμαι καλά, εντάξει. Αστείευκες. Θέλω να μου πεις πώς νιώθεις τώρα σε αντίθεση με το πρώτο μας βίντεο που ήταν κάπως έτσι, αλλά μπροστά σου είχες κινητό, φως, ο ουρανός ήταν το φως, βιαζόμασταν να προλάβουμε τον ήλιο για να μην πέσει. Και ήσουν όπως είσαι τώρα, αλλά λίγο πιο μαζεμένη, λίγο πιο κότσινη, λίγο πιο χαπακωμένη, περκυφκή. Λίγο πολλά πουλά νομίζω. Plus, μια απειρία. Ενώ σαν άτομο είμαι πάρα πολλά κοινωνική, μπορώ να μιλήσω με έναν άγνωστο και να μιλούμε, λέει, είμαστε φίλοι 10 χρόνια. Πολλά διαφορετικό να το βγάλεις σε ένα βίντεο. Ενώ να νιώθεις τη κάμερα, τα φώτα, 2 μάτια, 4 μάτια, 6 ανάλογα, πώς θα σε βλέπουν απέναντι, που είναι η ομάδα που σε βοηθά τέλος πάντων. Για μένα ήταν ένα βήμα πιο εύκολο ότι είχα άτομα που ήξερα. Ενώ ήταν κάποια άγνωστη που ήταν να βοηθώ λίγο πώς ήταν να φανώ. Και για μένα μπορώ να πω, γιατί ξέρεις, διαφορετικά το κάνεις επαγγελματικά και να κάνεις με ξένους και άλλο με τους φίλους σου που είναι να κάνουν λίγο παραπάνω υπομονή. Κοίτα, μερικές φορές μπορεί να βγει και μπούμεραν. Ενώ δηλαδή, ότι επειδή έχεις τους δικούς σου ανθρώπους που σε ξέρουν, θεωρητικά ξέρουν πόσο καλά κάνεις τα πράγματα στη ζωή σου, είτε στο πρακτικό σου κομμάτι, είτε στο επαγγελματικό σου, whatever, μπορεί να νιώθεις μια έξτρα πίεση ότι αν σε δουν το κομμάτι δεν τα καταφέρω και χαλάσω λίγο την εικόνα που έχουν οι φίλοι μου για μένα, αν χαλάσω τα expectation που έχουν για μένα, παίζει και τούτον. Έπαιζε στον εγκέφαλο μου, μπορώ να σου πω στο πρώτο βίντεο, και τούτον, ότι ο Χρήστος μπορεί να περιμένει πολλά παραπάνω από μένα γιατί ξέρει με. Ξέρει πώς είμαι σαν άνθρωπος, ξέρει την κοινωνικότητα μου, ξέρει πολλά για μένα. Αν δεν του βγάλω εκείνο που πιστεύει ο Χρήστος ότι είναι να βγάλω για μένα. Μπορώ να σου πω ότι τούτα όμως ήταν στο μυαλό σου. Ναι, μα ενώ σου είναι πράγματα που σκέφτεσαι ο ίδιος. Εκείνο που σκέφτεσαι εσύ, σκέφτομαι ακριβώς το ίδιο και εγώ. Όντως. Ναι. Κάμαμε λάθη. Στο επόμενο διορθώναμε τα λάθη που κάναμε στο προηγούμενο. Έκαναμε καινούργια λάθη. Διορθώναμε τα στο επόμενο και τα προηγούμενα. Και φτάσαμε σε ένα σημείο που τα λάθη που κάνουμε τουλάχιστον. Τουλάχιστον τα βασικά λάθη έκαναμε τα ήδη και είναι από εδώ που λύσαμε τα. Βρίσκουμε άλλα λάθη, πάντα να βρίσκουμε άλλα. Κάθε κόνσεπτ είναι διαφορετικό. Πλέον είμαστε στη φάση που φκένει το βίντεο, ακόμα και με τα λάθη. Παλιά, τα λάθη που κάναμε είναι ευκαινέν το βίντεο. Και τούτο είναι το σημαντικό του ότι είμαστε σχεδόν 1 χρόνο μετά σε έναν στούντιο πλέον με πιο επαγγελματικό εξοπλισμό. Και... Παρακαλώ να πέσουν στο βίντεο φωτογραφίες που τα σκηνικά που είχαμε παλιά, τους χώρους που είχαμε παλιά. Απλά να δει λίγο ο κόσμος την πορεία της Innovate, ενώ από πού ξεκίνησε, τι εστίναμε για να καταλήξουμε να είμαστε σήμερα δαμέ, για να καταλάβουν ότι απλά ήταν μια πορεία που ήταν φάλαμε πολλή δουλειά. Αλλά το δείχνει ότι όταν κάποιος θέλει κάτι πάρα πολλά, όσα μούτρα και να φάει, αληθινοί άνθρωποι, άμα μαζεύκονται αληθινοί άνθρωποι κάπου, κάτι πάντα γίνεται καλό. Βασικά πιστεύω ότι ο άνθρωπος, γιατί και εμείς έκαναμε το, κλειδωνούμαστε στο τι πιστεύουμε ότι δεν μπορούμε να κάνουμε και ότι μπορούμε. Ναι, ξεκάθαρα. Γιατί ξεκινούμε με το «εν μπορώ να κάνω κάτι», αλλά ποτέ δεν ξεκινήσαμε με το «τι μπορώ να κάνω». Ναι. Ενώ σε τούτη τη φάση της ζωής μας, ξεκινήσαμε εμείς με το «τι μπορούμε». Πάντα βρίσκουμε μια λύση. Ναι. Ζούμε το, διασκεδάζουμε το, δεν το βλέπουμε να πω να κάνουμε ένα βίντεο για δουλειά. Ασχέτως αν είναι και για δουλειά. Ότι έχεις μια κάμερα μπροστά σου και νιώθεις την απειλή ότι τώρα πιθανόν να σε βλέπει τόσος πολλής κόσμος, τώρα είμαστε απλά μιλούμε. Εγώ ξεχάνω ότι έχω την κάμερα τώρα δίπλα μας. Φτάσαμε σε εκείνο το σημείο και τούτο είναι μπράβο μας. Όταν σκέφτομαι το τι περάσαμε μέχρι να έρθουμε δαμέ, λαλό αποκλείεται ένας χρόνος. Πρέπει 3, 4, 5. Ναι, ξεκάθαρα. Γιατί απλά έκαναμε τόσα πολλά μέσα σε τούτον τον χρόνο. Η Κατερίνα άφηκε με να κάνω
Τσίνο που πραγματικά ήθελα. Δηλαδή να πιάσω μια ασφαλιστικό σύμβουλο και να τη βάλω να κάνει κωμικό περιεχόμενο. Μου πενόει. Θα ήμουν εγώ. Ισχύει. Γιατί δοκιμάσαμε και λίγο σε πιο σοβαρό, αλλά... Επειδή, εντάξει, το να έρθω να κάνεις ένα βίντεο απλά για την πλάκα μας, εννοείται να σου εσύ, ναι. Αλλά εγώ είχα ενδιασμό, λαλό και εγώ, εντάξει, ασφαλιστικός σύμβουλος τώρα να κάνει κωμικά βίντεο, που ας πούμε σίγουρα να πει όχι. Και απλά είπε ναι, παιδιά. Κατάλαβα ότι ασχέτως αν για επαγγελματικό σκοπό που το κάνουμε, δηλαδή να φκεί για να προωθήσεις μια δουλειά κάποιου, αλλά ταυτόχρονα φκένει και όπως το θέλω. Ήταν ο τελείως συνδυασμός και τούτο και μόνον ήταν το καλύτερο πουσάρισμα για μένα. Να σου πω, νομίζω ότι ο κόσμος κιόλας κουράστηκε να βλέπει συνέχεια τα ίδια. Ο κόσμος αλλάζει και πρέπει να αλλάσουμε μαζί του. Δεν σημαίνει ότι επειδή έκανα αστείο ή κωμικό βίντεο ότι δεν βλέπω ούτε σοβαρά το επάγγελμα μου, ούτε τους πελάτες μου, ούτε κάτι. Απλά είναι ο δικός μου τρόπος να εκφράσω που μέσα από το κωμικό στοιχείο το τι προσφέρω σαν Κατερίνα αρχικά. Σαν άνθρωπος. Σαν άνθρωπος. Στο επάγγελμα μας ο πελάτης πρώτα είναι να αγοράσει τον άνθρωπο, ας πούμε εμένα, και μετά το προϊόν που προσφέρω. Αν δεν με εμπιστευτεί, αν δεν δει πραγματικά ποια είμαι, πώς μπορεί να με εμπιστευτεί για πράγματα που είναι σοβαρά και παίζουν σημαντικό ρόλο στη ζωή του. Προτιμάς να δει κάποιος το βίντεο σου και να πει «Ντάν πον τούτη πελάρα», πολύ πιθανόν να μην ήταν και ο σωστός πελάτης για σένα. Σωστός όχι, μπορεί να μην ήταν ο πελάτης που μπορεί να με εμπιστευτεί. Ο ιδανικός, ναι. Ναι. Μπορείς να μεταφέρεις το μήνυμα σου στους ανθρώπους που θα έκαναν να είναι μαζί μου, να μπορούμε να συνεργαστούμε. Ναι. Πέρα από την Innovate, η Κατερίνα, όπως είπαμε και στην αρχή, είναι μια πολύ υπέροχη μανούλα και υπέροχη σύζυγος. Αν ακούσατε κάτι άλλο, φήμες. Κακές φήμες, κακές γλώσσες. Ποια είναι η Κατερίνα ως προς τη ζωή, ίσως πριν γίνεις μάμα και μετά που γίνεις μάμα? Κοίτα, ξέρεις με. Πριν γίνω μάμα ήμουν ένα party animal. Εγώ ξέρω σε. Ήμουν ένα party animal, σήμερα μπορεί να είμαι Πάφο, αύριο μπορεί να είμαι Λευκοσία, μεθαύριο μπορεί να είμαι εκτός Κύπρου. Νομίζω ότι όταν φτάσεις σε μια ηλικία να αποφασίσεις πράγματα συνειδητά. Στα 27 μου ήμουν πάρα πολλά συνειδητοποιημένη. Είχα ζήσει τη ζωή μου, χόρτασα την όσον ήθελα, στο να βγαίνω έξω, στο να διασκεδάζω, στο να κάνω ταξίδια που ήθελα, τα πράγματα που ήθελα. Οπότε φτάνεις σε κάποια φάση που μόνος σου ηρεμάς. Ενώ όταν γνωριστήκαμε με τον άντρα μου πλέον, ήταν συνειδητό ότι είχαμε ξεκινήσει να είμαστε party animal και δυο στον πρώτο χρόνο σχέσης μας. Και στο δεύτερο είδες ένα ζευγαράκι 60χρονοι, μπορώ να μας χαρακτηρίσω, με πιζαμούες χαλαρά στον καναπέ μας και δεν θέλουμε να πάμε πουθενά. Και αμέ ήταν που συνειδητοποιήσαμε ότι, και οι δυο μας ζήσαμε εκείνα που θέλαμε να ζήσουμε και να προχωρήσουμε σε κάτι πιο σοβαρό πλέον. Τότε ήταν που ήρθε η Αντωνία μας. Η Αντωνία μου είναι 5. Δεν μπορώ. Γιατί? Δεν ξέρω. Οπότε μπορώ πιάνει. Επειδή έκαμε σαν αναδρομή. Ναι. Η Αντωνία μου ήρθε μέσα στο COVID. Δύσκολα, εύκολα, μαζί. Ενώ δεν χρειάζεται να είμαι δουλειά. Αν και είχα κάνει ένα ξεκίνημα στη δουλειά τότε. Ξεκίνησα να είμαι στην εταιρεία που βρίσκομαι σήμερα πρώτη του 20. Είχα μπει ήδη, είχα δώσει εξετάσεις για να περάσω τα μαθήματα για να γίνω ασφαλιστικός σύμβουλος Οκτώβριο. Μια εβδομάδα μετά που έδωσα εξετάσεις έμαθα ότι είμαι έγκυος. Μάρτιν εμφανίστηκε ο COVID, οπότε όπως μπήκα στην εταιρεία σχετικά, ευκήκα. Σαν ευπαθής ομάδα έπρεπε να είμαι σπίτι. Ήταν η πρώτη φορά, οπότε για μας ήταν πάρα πολλά γνωστό. Ευχόμασταν πάρα πολλά για διάφορα θέματα. Και για το μωρό, και για μένα. Πέρασα όλη την εγκυμοσύνη μου σχεδόν σπίτι. Το εύκολο και δύσκολο ήταν τούτο, ότι ήμουν σπίτι, να απολαύσω την εγκυμοσύνη μου με όλα τα παρεμφή. Αλλά ήταν και το άγχος, αν κολλήσω, αν πρέπει να γεννήσω, να μου πιάσουν το μωρό για 2 εβδομάδες μέχρι να μου το φέρουν πίσω, μέχρι να περάσει. Ξέρεις, ήταν πράγματα που ήταν πολλά πρωτόγνωρα για μας, γιατί πρώτη φορά βιώναμε το COVID ή μια πανδημία τέλος πάντων, δεν την ζήσαμε ποτέ. Πέρασε ευτυχώς, γεννήσαμε όλα καλά. Με το που γέννησα και τα λοιπά, ξανά σπίτι με το μωρό, ακόμα πιο επιφυλακτική για το έξω. Και τα λοιπά, όταν αποφασίσαμε να ξαναυκούμε λίγο έξω από το σπίτι που γίνεται το μωρό μας ήδη 5 μήνων, ξανακλείσα μας. Ξανά σπίτι. Τον πρώτο χρόνο της Αντωνίας με ζήσαμε τον έτσι. Είμαι ευγνώμων όμως εγώ για το COVID. Αν και ήταν μια τραγική πανδημία για όλους μας, με το τι ακούαμε, για θανάτους, για φοβίες, για ούλα,
Εμένα ανεβόλεψε με ότι έζησα τα πάντα της Αντωνίας. Έζησα τα ούλα γιατί ήμουν 24 ώρες στο 24ωρο σπίτι με ένα μωρό. Οπότε τα πρώτα βήματα της, οι πρώτες λέξεις της, οι πρώτες αντιδράσεις της, δεν έχασα ούτε δευτερόλεπτο. Θεωρείς ότι πράγματι τούτη η στιγμή που άλλαξες σαν Κατερίνα, δηλαδή που έβαλες έναν τέλος στην παλιά και ξεκίνησες μια καινούρια, η Αντωνία? Ναι, καθαρά. Ναι. Αλλάσουν πλέον οι προτεραιότητες σου. Πλέον είναι προτεραιότητα μου να πάω για έναν καφέ με μια φίλη μου. Προτεραιότητα μου είναι να πάρω την Αντωνία με πεδότοπο. Πριν θα σου λέω ότι ήμουν η Κατερίνα που της άρεσε να βγαίνει έξω να πηγαίνει για ποτό. Τώρα είμαι η Κατερίνα που της αρέσει να βγει έξω να πάει χαλαρά σε μια ταβέρνα με τους φίλους της, να κάτσει ήρεμα, να φάει, να συζητήσει, να γελάσει, και ώστε σε 11.30-12 να πάει σπίτι της γιατί νιστάζει, δεν θέλει να ζουμηθεί. Το μωρό να αλλάξει γιατί όχι είναι το μωρό ότι φταίει το μωρό. Η Αντωνία μου είναι πάρα πολύ εύκολο μωρό. Ναι. Αλλά είναι το πώς το βλέπεις εσύ πλέον. Ακριβώς. Το δικό σου perspective. Κλάσω ότι μεγαλώνοντας, ας πούμε, εγώ θυμούμαι ότι ο παπάς μου δούλευε πάρα πολλές ώρες. Που ήθελα να το ζήσω λίγο παραπάνω. Και λέω ότι δεν θέλω η Αντωνία μου να νιώθει λίγο όπως ένιωθα εγώ, ότι ήθελα να ζήσω λίγο παραπάνω, ας πούμε, τον ένα από τους δυο γονείς μου. Ή κάπως έτσι. Τα μωρά χορταίνεις τα πολλά τα πρώτα τους χρόνια. Αν φτάσουν και πάνε δημοτικών και μετά, που νιώθουν ότι ανοίγουν λίγο τα φτερούθια τους, χάσεις τους. Ναι. Πλέον η έννοια τους είναι οι φίλες τους, έναν το να πάνε να κλειστούν μες στο δωμάτιο, να μιλούν μες στα μηνυματούθια, να έρθουν οι σχέσεις, εγκεφαλικό μου να πάθω. Ναι, νιώθω ότι στην πρώτη φορά μου να μου πει Αντωνία, μάμα, να πάω κάτω, να σας βάλω όλους γραμμή, με walkie-talkie. Ναι. Το σας βάλω στόκος, σε πέρασε μου μπροστά, παρακαλώ. Δέχομαι δεύτερη ενημέρωση. Μέχρι τότε θα έχουμε τα drones μας και τα στέλνω. Λέιζερ, μες στα μάτια όποιου βλέπω απέναντι της, γιατί της εκόντεψε. Κάπως έτσι νιώθω. Είσαι αρκετά υπερπροστατευτική, μπορώ να πω, αλλά θεωρώ ότι εν τώρα από τα λαλίστουτα. Κοίτα, βλέπω όμως ότι είναι πολλά διαφορετική καιρή με το πώς ήμουν εγώ στα 15 μου. Σίγουρα, με το πώς είναι ο κόσμος στα 15 της Αντωνίας. Ναι. Που αν βλέπω την τεράστια διαφορά τώρα στα 5 της, φοβούμαι να δω τα 15 της. Θεωρώ ότι είναι μια πολύ καλή στιγμή να μας πεις, σαν ασφαλιστικός σύμβουλος πλέον, αλλά κυρίως σαν Κατερίνα, κάποια πράγματα για να μας διαφωτίσεις. Ας πιάσουμε μια από τις πιο δύσκολες, κατ' εμένα, δεν ξέρω για σένα, ασφάλειες, η ασφάλεια ζωής. Αν το δούμε τέτοια πρακτικά, ρεαλιστικά, το ότι κάνω μια ασφάλεια την οποία πληρώνω και θα αποφεληθώ εγώ. Γιατί είναι αν πεθάνω. Την ασφάλεια όμως του την κάνεις την γιατί αγαπάς και είναι να φύγεις πίσω σου. Για μένα πλέον είναι ένα δώρο και είναι ένας τρόπος, να το πω καλύτερα, να δείξω σε εκείνους που αφήνω πίσω μου πόσο τους αγαπούσα. Ας πούμε, για μένα είναι το μωρό μου, π.χ. Για σένα μπορεί να είναι η μάμα σου ή ο παπάς σου. Για κάποιον άλλον μπορεί να είναι μόνο η μάμα του ή μόνο ο παπάς του ή ο αδερφός του, γιατί μόνο εκείνον έχει στη ζωή. Είναι ένα δώρο που να τους αφήσεις πίσω σου, απλά γιατί χωρίς εσένα σίγουρα δεν θα έχουν την ίδια ποιοτική ζωή με το ότι είναι ένα χαμπρί. Η ασφάλεια ζωής γίνεται περισσότερο από τους γονείς. Όχι απαραίτητα. Γιατί ο καθένας έχει τα αγαπημένα του άτομα πίσω του. Εκείνο που θλίβομαι υπερβολικά είναι όταν βλέπω σε ανακοινώσεις για κηδείες εισφορές για την οικογένεια. Νιώθω ότι αναγκάζεται εν μέρει πλήρης σαφώς η οικογένεια να ζητιανεύσει. Δεν το εννοώ με την κακή έννοια να το ζητιανεύσει, αλλά εννοώ σου γιατί να φέρω σε τούτη την ισχυρά δύσκολη θέση την οικογένεια μου. Και την ώρα. Ναι, και ας πούμε ακόμα και όταν μες στον πόνο τους ότι χάσαν το αγαπημένο τους άτομο, το πρώτο πράγμα που να σκεφτούν είναι ότι οικονομικά δεν μπορώ να τα απεξέλθω. Εν κάτι που να στερηθώ εγώ τώρα μικρόν κάθε μήνα, αλλά μετά να φύγω μια πολλά ποιοτική ζωή πίσω. Σε εκείνους που να μείνουν. Αν μη τι άλλο, να φύγεις αξιοπρέπεια. Ναι. Τούτον κάνεις στην ουσία. Αφήνεις την οικογένεια σου με αξιοπρέπεια να ζήσει μια ποιοτική ζωή όπως θα ήσουν εσύ και αμέ, χωρίς να είσαι. Τι θα συμβούλευκες έναν άνθρωπο που σχετικά νέος, πώς να το ξεκινούσε, και έναν άνθρωπο που έρχεται αργοπορημένος, δηλαδή σε μεγάλη ηλικία, να το ξεκινήσει? Κάλλιον αργά παρά ποτέ. Και εννοείται όσο πιο νωρίς, τόσο πιο καλά. Να σου κάνω λίγο το δικηγόρο του διαβόλου. Ένα 18χρονο μωρό, τι κίνητρο έχει? Δεν έχει κάποιον κίνητρο ένα 18χρονο. Ακόμα έναν ευθυνός. Ειδικά έτσι όπως τους έχουμε καλομαθημένους στην Κύπρο. Τσινόν που λείπει όμως από την Κύπρο είναι η ασφαλιστική συνείδηση. Τι εννοώ, ότι σε άλλες χώρες η παιδεία που έχουν πάσει το κομμάτι είναι υποχρεωτικό. Ότι στα 18 τους είναι υποχρεωτικό εν μέρη να κάνουν ασφάλεια ζωής. Τι λάθη βλέπεις να γίνονται? Πολλοί πάνε με βάση την τιμή. Εννοώ σου ότι θα πάσει με βάση το τι έχω πραγματικά ανάγκη. Τι χρειάζομαι. Είναι προτεραιότητα στο τι είναι να φύγουμε στην τσέπη τους. Ναι. Και όχι πολλούς που βάσει με το κριτήριο. Στο όχι τι έχουν πραγματικά ανάγκη,
αλλά τι θέλουν οικονομικά να δώκουν ή τι μπορούν. Θεωρείς όμως ότι μια σωστή ασφαλιστικός σύμβουλος ή ένας σωστός ασφαλιστικός σύμβουλος έχει ευθύνη πάνω σε τούτη την απόφαση? Έχει. Η δουλειά μας είναι να συμβουλέψουμε. Ούτε να υποχρεώσουμε, ούτε να αναγκάσουμε. Σίγουρα. Μέσα από τη συζήτηση είναι να βγει τι ανάγκες έχει πραγματικά. Κάμνεις έναν πλάνο το οποίο είναι εξειδικευμένο πάνω του, αλλά με τα δική του απόφαση. Αν θα το πάρει ή αν θέλει να το κάνει τροποποίηση και να το αλλάξει, να το φέρει λίγο στα οικονομικά κριτήρια που θέλει ο ίδιος. Έχουμε το ΓΕΣΥ. Ως τώρα έχω παράπονο με το ΓΕΣΥ. Γιατί να κάνω και ασφάλεια υγείας? Τι μου διά το έναν, τι μου διά το άλλον. Εμείς, εκείνο που λέμε είναι ότι χρειάζεται και τα δύο. Ή αν θα κάνεις μόνο ασφάλεια υγείας, πρέπει να την κάνεις ολοκληρωμένη. Και είναι ένα απλό σχέδιο. Θα πω ότι το ΓΕΣΥ είναι κάτι που αξίζει. Εννοείται ότι αξίζει και βοηθά πάρα πολλούς. Ενώ όλοι χρησιμοποιήσαμε το, όλοι χρησιμοποιούν το καθημερινά, απλά χρειάζεται συμπληρώση. Ενώ το ότι να κάνεις ασφάλεια υγείας δεν είναι γιατί μπορείς να ανταπεξέλθεις μόνο με το ΓΕΣΥ. Χρειάζεσαι όμως μια συμπληρωματική, γιατί έχει κάποιες ελλείψεις τις οποίες πρακτικά δεν μπορεί να σου καλύψει το ΓΕΣΥ. Και τι εννοώ, ότι σε μια ώρα ανάγκης ή μια πολλά δύσκολη επέμβαση που εσύ πρέπει να φύγεις από Κύπρο, αν δεν έχεις οικονομική ευκαιρία ή αν ο γιατρός που χρειάζεσαι είναι Κύπρο, μπορεί να έχεις τον προσωπικό σου χειρούργο, ο οποίος είναι μες στο ΓΕΣΥ και αποφάσισε ότι θέλει να μπει. Γιατί εσύ πρέπει να μπει στη διαδικασία να αλλάξεις γιατρόν και να πάει σε κάποιον που δεν τον εμπιστεύεσαι όσον εμπιστεύεσαι τον γιατρό σου? Η ασφάλεια υγείας, γιατί πρακτικά δεν το βλέπουν πολλοί, είναι ένας κουμπαράς με αρκετά λεφτά μέσα, τα οποία την ώρα της κρίσης και σε μια σοβαρή ασθένεια μπορείς να τον ανοίξεις και θα πιέσεις που μέσα. Έγινε κάθε μέρα εγώ να λέω στους πελάτες μου ότι είμαι στη διάθεση σας 24 ώρες το 24ωρο και δεν είναι μια καθαρά απλά λαλούμε το για να το λαλούμε. Γιατί πρακτικά είμαστε 24 ώρες το 24ωρο. Ενώ έγινε να έχω κάποιον μια ασφάλεια υγείας και μην κακοθεί με πάθει κάτι τη νύχτα, εγώ να πω «Α, οκ, 12.30 ώρα τη νύχτα, εγώ θα απαντήσω το τηλέφωνο μου. Να τον πιάσω αύριο το πρωί ώρες γραφείου». Όχι, εκείνη την ώρα με έχει ανάγκη. Για να με πιάσει η ώρα 12.30 τη νύχτα, δεν είμαι απλά «Α, δεν έχω κάτι να κάνω. Ας πιάσω τον ασφαλιστικό μου σύμβουλο μες στα μεσάνυχτα». Έναν τηλέφωνο, σημαίνει ότι είμαι πρακτικά ανάγκη ο άνθρωπος. Εγώ νιώθω υποχρέωση μου ότι πρέπει να απαντήσω σε το τηλέφωνο, ασχέτως ότι είμαι μέσα στο κρεβάτι μου και κοιμούμαι. Έχουμε σχέδια τα οποία είναι καθαρά για τη δουλειά σου. Αν μείνεις εκτός της δουλειάς σου. Άρα, για να μείνεις εκτός της δουλειάς σου, σημαίνει ότι μείνεις. Σε αρρώστος ή ότι έχεις κάτι. Έναν ατύχημα ή έσπασες το πόδι σου. Μπορείς να συνεχίσεις να εργάζεσαι μέχρι να περάσει, να ξαναπερπατήσεις. Άρα είναι θέμα νοσηλείας του η ασφάλεια. Καλύπτει οικονομικά βασικά, κυρίως. Το εισόδημα που παίρνω πριν είναι να το παίρνω και μετά. Απλά για να μην αλλάξει η καθημερινότητά σου και να είσαι στο ίδιο βιωτικό επίπεδο που ήσουν πριν. Διούμε υπόσχεση ότι το μέλλον τους είναι να συνεχίσει να είναι ασφαλές και σταθερό όπως είναι τώρα. Δεν μπορούν να το δουν καθαρά. Γιατί βλέπουν ότι είναι OK τώρα. Είμαστε μια χαρά, πάω στη δουλειά μου, έχω το μισθό μου. Δεν μπορούν να σκεφτούν αν πάθω κάτι και μείνω σπίτι, το μέλλον μου πώς θα είναι. Καλώς ή κακώς ο Κυπρέος έχουμε το έτσι. Είμαι μια χαρά, θα πάθω τίποτε εγώ. Ακούμε το κάθε μέρα από όλους. Και όταν ενάρτησε η ώρα, είναι αργά. Αλλά αν έχουμε κάτι χειροπιάστον, θα σου πω, το δέτο, είναι ο καφές, είναι πάρα πολλά ώρες, το δοκιμάστο. Να πεις, να δοκιμάσεις, να πεις, ναι, όντως πολλά ώρες, θα πάω να αγοράσω. Ναι. Εγώ δεν προσφέρουμε κάτι έτσι. Ασφαλίζω ότι διασφαλίζω του στην ουσία ότι ό,τι σχεδίασε για το μέλλον του να μπορέσει να το κάνει. Και θα πρέπει να τα ακυρώσει. Στην ουσία διασφαλίζω του τη σταθερότητα ότι ό,τι έπιανε με το μισθό του πριν θα συνεχίσει να το πιάνει και μετά. Άρα, ό,τι σχεδίασε να κάνει, να το κάνει. Είτε λέγεται έναν ταξίδι, είτε λέγεται οικονομίες για να κάνει μια ανακαίνιση. Ναι. Το πιο απλό είναι ότι υποσχέθηκε να πάρει το μωρό του ένα διήμερο, να του πιάσει ένα παιχνίδι. Αν φτάσει στο σημείο να οικονομικά να μένει στο μισθό σου, σκέφτεσαι και το πιο μικρό πλέον ότι μπορεί να κάνει. Γιατί να κάνεις εκπτώσεις στα όνειρα σου. Τα αποταμιευτικά και τα συνταξιοδοτικά μας, επειδή βλέπουν και χρειάζεται να πεθάνουν για να δει η οικογένεια τους, μπορούν να το ζήσουν ήδη. Το οποίο όμως πάλι είναι συνδεδεμένα με ασφάλεια ζωής. Δεν είναι ότι έκανα έναν επενδυτικό, γιατί δεν είμαστε χρηματιστήριο να επενδύω τα λεφτά του κόσμου. Είμαστε ασφαλιστική εταιρεία. Οπότε όλα τα σχέδια μας είναι συνδεδεμένα με ασφάλεια ζωής. Ότι υπάρχει το ενδεχόμενο ότι αν πεθάνεις, ναι, η οικογένεια σου να της δώσουμε ένα χρηματικό ποσό για να συνεχίσει το επίπεδο ζωής της τέλος πάντων. Αλλά και αν ζήσεις, εσύ να καρποφορηθείς που τα χρήματα που εφύλαξες επενδυθήκαν και να μπορείς. Κατά τη σύνταξη σου. Ναι, και πιο νωρίς. Και πρόωρα, ναι. Δεν είναι απαραίτητο η σύνταξη σου. Ενώ ότι έχουμε σχέδια τα οποία μαζεύεις τα λεφτά σου, ναι. Μπορεί να γίνει οτιδήποτε. Μπορεί να έσπασε το αυτοκίνητο σου. Και να θέλεις
άμεσα χρήματα τα οποία μπορείς να δώσεις μόνο με το μισθό σου. Ενάρτης. Να κάνεις εξαργύρωση το σχέδιο σου. Εν το ίδιο να ξεκινήσεις να αποταμιεύεις χρήματα στα 50 σου με το να ξεκινήσεις στα 30 σου. Μπορεί εσένα να είναι όνειρο σου ότι στο μέλλον θέλω να αγοράσω ένα καινούργιο αυτοκίνητο. Απλά πρακτικά, με βάση το μισθό μου, δεν μπορώ να το κάνω. Ενάρτης να κάνεις ένα σχέδιο το οποίο να βάζεις λίγα με το μήνα που είναι πιο εφικτό για σένα πρακτικά στην καθημερινότητά σου, για να πραγματοποιήσεις το όνειρο που θέλεις. Αλλά όπως ξέρουμε, ενώ τα όνειρα θέλουν χρόνο, θέλουν κόπο και τούτον κάνουμε. Εκπληρώνουμε τα όνειρα εκείνων που θέλουν και το πώς βλέπουν τον εαυτό τους μετά από χρόνια. Τα λεφτά που βάζεις τώρα στην ασφάλεια σου. Αν δεν τα έβαζες, ήταν να τα έχεις. Φυσικά και όχι, ήταν να τα φάω. Άρα, ακόμα μόνο και τούτον ότι μαζεύεις ένα συγκεκριμένο ποσό στην άκρη, το οποίο δεν θα είχες υπό άλλες περιπτώσεις, γιατί απλά επειδή δεν θα έφευγε για να πάει στο σχέδιο της ασφάλειας σου, ήταν να πήγαινε στον καφέ, απόψε να πάω να φάω έξω, αφού έχω παραπάνω λεφτά μες στο λογαριασμό μου, να πιω μια μπλούζα παραπάνω τον μήνα, θα υπήρχαν καν. Ενώ με το να κάνεις μια συστηματική αποταμίευση, σε κάποια φάση μαζεύεται ένα ποσό το οποίο δεν περίμενες ποτέ όταν να μαζέψεις. Να σου πω το προσωπικό μου βίωμα. Αποφάσισα να μην πηγαίνω στο σούπερ μάρκετ να ψωνίσω. Να ψωνίζω online. Γιατί όταν πάω στο σούπερ μάρκετ, κάνω άλλα 15.000 πράγματα τα οποία δεν είδα στη λίστα μου, αλλά είδα τα τσιν την ώρα, και επειδή ή επίνουν, ήσουν καιρό να τα πιάσω, επιθύμησα να τα πιάω. Όταν είναι να τα βάλω, να τα παραγγείλω online, και πάω στο τέλος και κάνω check-out και βλέπω το ποσό μου, αλλά κάπου ξεφύγαμε λίγο. Πάμε να δούμε τι μπήκε λάθος που δεν έπρεπε να μπει, κάπου υπερβάλαμε λίγο. Απλά τούτον κάνουμε και στην καθημερινότητά μας. Υπερβάλλουμε χωρίς να το καταλαβαίνουμε. Αν δεν βάλεις κάτι να γίνεται πάλι αυτόματα, δεν θα το κάνεις ποτέ. Δεν θα φυλάξεις που μόνος σου. Προκαλώ όποιον θέλει να έρθει να κάτσει μαζί μου να πιούμε έναν καφέ. Να κάνουμε τον προϋπολογισμό του μήνα του και να είναι 100% σίγουρος ότι θα του βρω πράγματα τα οποία δεν είχε ανάγκη να τα πιάσει το μήνα. Έπιασεν τα και πρακτικά δεν τα είχε ανάγκη. Και να δεις ότι στο τέλος της μέρας μείνεις και έναν ποσό στην άκρη, το οποίο θα μπορούσε να το διαχειριστεί με πολλά διαφορετικών τρόπων και διαχειριστήκεται με πολλά διαφορετικών τρόπων. Πάντα, όλοι μας υπάρχει έναν ποσό στην άκρη που μπορούμε να κάνουμε savings. Είμαι 100% πεπισμένη ότι οποιαδήποτε ασφάλεια, είτε είναι η αποταμιευτική, είτε είναι υγείας, είτε είναι η ζωής, έχουμε την ούλη ανάγκη, απλά ακόμα δεν είμαστε σε θέση να καταλάβουμε ότι την έχουμε ανάγκη. Γιατί να σου πω εγώ την αλήθεια μου, πριν να είμαι σε αυτή τη δουλειά, όταν με πιάνναν ασφαλιστική συμβουλή, ή θα απαντούν στα μηνύματα που ήταν να μου στείλουν, ή ήταν να βρω μια δικαιολογία κτλ. Όταν μπήκα σε αυτό το επάγγελμα και συνειδητοποίησα το πόσο σημαντικό είναι να έχεις μια ασφάλεια, έντιαμε νομίζω που αποφάσισα ότι τούτο το επάγγελμα ναι, για μένα είναι απλά δουλειά, και ότι είναι απλά για να βοηθήσω τον κόσμο να εκπληρώσει τα όνειρα του. Ή τη ζωή που θέλει να έχει. Καλώς ή κακώς οι νέοι χρειαζόμαστε όλοι δάνειο αρχικά. Κάνεις μια οικονομία που πριν. Είτε για πράγματα που είναι να τα χρειαστείς πιο μετά, είτε για άμεσα. Ας πούμε, η φοροαπαλλαγή σου είναι καθαρά άμεσα. Το ότι μπορεί να χρειαστείς έναν εισόδημα αλφα και έχεις το, ή ξεκίνεις να το δημιουργείς, άρα το δάνειο που να πιάσεις μπορεί να είναι πιο χαμηλό. Άρα θα αποφεληθείς ότι να πιάσεις πιο χαμηλό δάνειο με πιο λίγους τόκους. Έναν μέρος έχεις το ήδη καλυμμένο. Άρα μετά, αν χρειαστείς κάτι έξτρα από την τράπεζα, πάει να πιάσεις το δάνειο σου, αλλά έχεις ήδη το πρώτο ποσό να ξεκινήσεις. Άρα θα σε βοηθήσει πρακτικά να πληρώνεις πιο χαμηλή δόση, γιατί είναι πιο λίγο το ποσό μπορεί να πιάσεις, πιο λίγοι τόκοι, και πάει λέγοντας. Άρα βοηθά μέσα. Το άλλο που πιστεύω εγώ είναι ότι είναι καθήκον σε εμάς τους γονιούς να καθοδηγήσουμε τα μωρά μας. Όταν ξεκινήσουν να έχουν τα δικά τους εισοδήματα, πρέπει να έχουν και έναν σχέδιο να αποταμιεύουν. Όλοι θέλουμε τα μωρά μας να βγουν επιστήμονες, να έχουν μια πάρα πολύ καλή δουλειά, να έχουν πάρα πολύ καλό μισθό. Φαντάζομαι το ίδιο ήθελαν και οι δικοί μας γονείς. Δεν καταλήξαμε έτσι. Ενώ δεν έγιναμε όλοι επιστήμονες, δεν έγιναμε όλοι επιχειρηματίες. Αλλά ας πούμε, εγώ νιώθω ότι αν ο παπάς μου τότε είχε ένα σχέδιο αποταμιευτικό, θα δυσκολεύεται να με σπουδάσει. Και επειδή είδα ότι δυσκολεύτηκε ο παπάς μου να με σπουδάσει, όταν εγώ αποκτήσα την Αντωνία, ξεκίνησα να κάνω σπουδαστικό. Γιατί? Απλά για να διαβεβαιώσω ότι αν θέλει η Αντωνία μου να σπουδάσει, θα έχω την οικονομική ευκαιρία να τη σπουδάσω. Γιατί ποιος με εγγυάται ότι εγώ να φυλάξω στα επόμενα 20 χρόνια το ποσό που θέλει, ή να είμαι οικονομικά OK σε 20 χρόνια που να πάει να σπουδάσει το μωρό μου, ότι δεν μπορώ να την σπουδάσω. Εγγυάται μου κάποιος ότι να είμαι καλά στην υγεία μου, ή θα συνεχίσω να έχω τη δουλειά που έχω σήμερα, ή το μισθό που έχω σήμερα. Κανένας δεν μπορεί να μας εγγυηθεί το μέλλον. Οι γονείς σου πριν 15 χρόνια είχαν ένα σταθερό μισθό. Ναι. Και ήταν σίγουροι ότι να μπορέσουν και να σε σπουδάσουν και να σε βοηθήσουν. Ήταν σίγουροι όμως ότι είναι το ίδιο βιωτικό επίπεδο με τότε με σήμερα?
Παγιά 100 ευρώ ήταν 100 ευρώ, παίρνας 2 εβδομάδες. Τώρα οριακά παίρνας μια. Ξέραν ότι το κινητό που ήθελες εσύ στα 15 σου, που μπορεί να στοιχίζει 200 ευρώ, τώρα είναι 1.000. Ή κάθε μέρα αλλάσουν όλα. Είτε με τους πολέμους, είτε με τον πληθωρισμό. Όλα πάσουν προς τα πάνω. Και εκείνο που μπορείς να κάνεις σίγουρα είναι να θεωρείς ότι ο μισθός που πιάνεις σήμερα θα έχει την ίδια αξία σε 10 χρόνια. Ας πούμε, τι μου θα σου πω είναι ότι είναι πολύ δύσκολο να προγραμματίσεις το πόσο οικονομικά καλά είναι να είσαι με τα δεδομένα που είσαι τώρα σε 10 χρόνια, σε 15. Και όπως δείχνουν τα πράγματα, έφερνονται να πέφτουν κάτω. Έχω και μια αναπορία που μου κάνουν οι πελάτες μου. Με βάση την αύξηση του πληθωρισμού. Η ερώτηση τους είναι τα λεφτά που φυλάω σήμερα, ναι, μπορεί για μένα φέτος το να έχω σε 10 χρόνια 20.000 π.χ. Να έχουν την ίδια αξία που έχουν σήμερα. Δεν μπορώ να τους εγγυηθώ ότι να έχουν την ίδια αξία που έχουν σήμερα. Γιατί δεν ξέρω τι να γίνει στο μέλλον. Τι που μπορώ να τους εγγυηθώ όμως είναι ότι ακόμα και την ίδια αξία να μην την έχουν, αν δεν τα φυλάνε θα τα είχαν ούτε τούτα. Άρα τι είναι πιο καλό? Να έχεις έναν ποσό που πρακτικά μπορεί να αξίζει πιο λίγο από ό,τι θα αξίζει, αλλά θα έχεις κάτι ή να μην έχεις καθόλου. Πες μας μια συγκινητική στιγμή που εβίωσες ως ασφαλιστικός σύμβουλος με έναν πελάτη σου. Ήταν μια πελάτησα μου η οποία είχαμε μια ασφάλεια υγείας. Είχε ένα θέμα το οποίο έπρεπε να μπει άμεσα και περίμενε ουράν αρκετών καιρών. Οπότε είχαμε πει ότι να χρησιμοποιήσει την ασφάλεια υγείας της για να πάει άμεσα έξω σε μια κλινική να κάνει άμεσα την επέμβαση της. Επειδή όπως είπα πριν, εγώ δεν είμαι γενικός με τους πελάτες, ήταν το να πιάνω, να ρωτώ πώς πάμε κτλ. Ένιωσα, η αλήθεια είναι ότι εκτιμήθηκε, γιατί με το που έγινε OK, επέστρεψε σπίτι της κτλ. Επία μια ημέρα γραφείο και βρήκα ένα δώρο πάνω στο γραφείο μου. Είπαμε ότι είστε μια πελάτησα μου, άφηκε μου το. Και βρήκα μια κάρτα μέσα που μου έγραφε ότι ευχαριστεί πάρα πολλά και ότι εκτίμησε το γεγονός ότι δεν ένιωθε μόνη της, ασχέτως το ότι ήμουν η ασφαλιστικός της, ένιωθε απλά ότι ήμουν μια φίλη της που απλά ήθελε να τη βοηθήσει στο συγκεκριμένο θέμα, όσο δεν μπορούσε πιο πολλά. Η αλήθεια είναι ότι βοηθούμε όσο μπορούμε. Δεν μιλώ μόνο για μένα προσωπικά. Ενώ ότι αν ξέρεις ότι ένας πελάτης σου στο νοσοκομείο, θα πάει να το κάνει την ευκολία να πάει στο νοσοκομείο, να υπογράψει. Θεωρώ την υποχρέωση μας. Ξέρεις τι μου αρέσει και πάρα πολλά? Ότι οι πελάτες με θα πούν «Α, είναι η Κατερίνα η ασφαλιστικός μου σύμβουλος». Είναι η Πελή, φίλη μου, η ασφαλιστικός μου σύμβουλος. Ναι. Το ασφαλιστικό σύμβουλος έρχεται τελευταίο. Και είναι που μου αρέσει και πιο πολλά, γιατί πρακτικά τούτο θέλω. Να είμαι οι φίλοι τους που μπορούν να με εμπιστευτούν και να τους βοηθήσω, το θέλουν πραγματικά ανάγκη. Δηλαδή, όχι να μείνουμε μόνο στα λόγια. Είμαι το άτομο που ξέρουμε ότι αν με δει ο άλλος, είτε στο σούπερ μάρκετ, είτε οπουδήποτε έξω, να νιώσει την ελευθερία να έρθει, να με αγκαλιάσει, να μου μιλήσει. Και ας έχει να με δει 3-4 μήνες. Θέλω ο κοινός που να υπογράψει να είναι 100% σίγουρος. Διαφορετικά να μην υπογράψει καθόλου. Να πάρει το χρόνο του, να το ξανασκεφτεί, να νιώθει ασφάλεια ότι την ώρα που να έρθει να το κάνει, ναι, είμαι 100% σίγουρος ότι έχω το ανάγκη, θέλω το. Σε πελάτη που είδα ότι φέρνει μου πάρα πολλές αντιρρήσεις, είχαμε πει ότι δεν το έχεις ανάγκη. Ή δεν κατάλαβες ακόμα ότι το έχεις ανάγκη. Να το αφήκουμε. Χρειάζεται, δεν υπάρχει λόγος. Όταν νιώσεις έτοιμος ή όταν νιώσεις ότι χρειάζεσαι το, μισώ το να μάθω ή να καταλάβω ότι όταν δει κάποιος στο τηλέφωνο μου, το όνομα μου πάνω στο τηλέφωνο του, είναι να πει Παναγία μου, πάλι του τι. Μισώ το. Δεν θέλω να το βιώσω ποτέ. Δεν θέλω να νιώθει ο άλλος ότι πιέζω τον. Γιατί με εκείνους που είμαι φίλη, θέλω να είμαι φίλη. Και θέλω να παραμείνω φίλη. Έχει άτομα που μπορεί να τους έχω τόσο πολλά κοντά μου, και να μου πούν καλά, Γκόρη, γιατί είστε να μου πεις για ασφάλεια. Λέω του γιατί θέλω να χαλάσω τη σχέση που είχαμε τόσα χρόνια, ας πούμε. Ξέρεις ότι είμαι ασφαλίστρια, ας πούμε. Αν θέλεις κάτι να μου πεις. Φτάνω το τελείω στο άλλο άκρο εγώ μερικές φορές. Απλά δεν θέλω να χαλάσει το πράγμα. Δεν θέλω να βλέπουν το όνομα μου, και να Παναγία μου, πάλι του τι. Όταν το 20 ξεκίνησα, και απλά έστελα μηνύματα σε φίλους και γνωστούς ότι άλλαξα δουλειά, και πλέον δεν θα είμαι δασκάλα χορού. Να είμαι ασφαλιστικός σύμβουλος, θα σου κρύψω ότι στα 5 μηνύματα από τα 10 που έστελα, έρχεται με ένα βιντεάκι του Κωνσταντίνου και Ελένης με την ασφαλιστικό σύμβουλο να μπορεί από πίσω και να πιέζει. Ή έστελα μου φωτογραφίες στην Ελένη με τους σκόρτους και το σταυρό. Και όλα μου έστελα μου μηνύματα από πίσω. Και ήμουν κάπως οκ. Αλλά ενώ σου δεν είναι κάτι που ήταν να νιώθω ότι κρατάμε πίσω. Εγώ ήθελα απλά να ενημερώσω ότι άλλαξα επάγγελμα. Καθαρά. Τώρα, αν κάποιος ήθελε να ρωτήσει παραπάνω πληροφορίες, και ξέρει που είμαι, και το τηλέφωνο μου, ήταν να με πιάσει, ήταν να μου απαντήσει πίσω. Και εκείνον έκαμα. Άτομα που πούμε ότι ενδιαφέρομαι, ναι, οκ, να βρεθούμε.
Άτομα που απλά η Εστέλλα μου τα μίμη οτιδήποτε. Ξέρεις, εκλάμβανα το και εγώ με χιούμορ, απαντούσα πίσω με χιούμορ. Και έτσι θέλω. Θέλω να χαλάσω τη σχέση που έχω με τον κόσμο. Άρα διαβεβαιώνεις μας ότι αν ένας άνθρωπος σου στείλει ένα μήνυμα απλά για να σε ρωτήσει κάτι, θα τον κουκουβάς για να κάνει ασφάλεια. Εννοείται πως όχι. Το να στείλει ένα μήνυμα σημαίνει ότι ή θέλει να μάθει κάτι, το οποίο είναι πολύ ok. Αν δεν με ρωτήσει εμένα που είμαι γνώστας με ένα, ποιον να ρωτήσει εσένα. Άρα δεν σημαίνει ότι με το να μου στείλει μήνυμα σημαίνει ότι εγώ τις επόμενες μέρες, μήνες να του στέλνω μηνύματα. Τελικά να κάνουμε την ασφάλεια. Ναι. Ο κάθε άνθρωπος θέλει ο χρόνο του. Ή μπορεί να μην τον πείσω εγώ σαν άνθρωπος ότι είμαι το άτομο που μπορεί να συνεργαστεί μαζί μου. Μπορεί ναι μεν να του αρέσει ο τρόπος σκέψης το πώς λειτουργούν οι ασφάλειες, ναι μεν, αλλά να μην είμαι εγώ το άτομο που μπορεί να συνεργαστεί. Για μένα δεν είναι απαραίτητα σημαντικό να έρθει σε μένα. Για μένα είναι σημαντικό να καταλάβει κάποιο ότι έχει το πραγματικά ανάγκη και ας μην την κάνει μαζί μου. Ας την κάνει με οποιονδήποτε του βγάλει την εμπιστοσύνη που θέλει ή το κάτι. Κάνω δουλειά για τους άλλους. Βοηθούμε τον κόσμο. Στην ουσία, εσύ είναι κοινωνικό έργο που κάνεις κάποιες φορές, αλλά είναι ok. Γιατί αν εσύ είσαι ένα άτομο το οποίο έβαλες ένα λιθαράκι στο να αλλάξει λίγο η νοοτροπία του κόσμου, πάλι μια πολλά καλή επιτυχία σαν άνθρωπος. Το καλό είναι απλά να μπούμε όλοι στην νοοτροπία ότι χρειαζόμαστε όλοι να έχουμε ένα σχέδιο. Είτε να γίνει με μένα, είτε με τον οποιοδήποτε έξω. Για μένα, στόχος μου ή ας το πεις ευχαρίστηση, θα είναι αν έπεισα έστω και έναν άτομο σε τούτον που βλέπει το βίντεο μου να πάει να κάνει μια ασφάλεια, είναι επιτεύγμα. Σίγουρα να βγουν απορίες από τον κόσμο. Ό,τι απορίες έχουν μπορούν να μας γράψουν στα comment που κάτω, μπορούν να μου στείλουν ένα προσωπικό μήνυμα στη σελίδα μου, μπορούν να πιάσουν τηλέφωνο, μέσα καταχωρημένα τα τηλέφωνα μου, οτιδήποτε. Ό,τι θέλουν να λυθεί. Κλείνουμε τούτο το podcast με μια συμβουλή που μπορεί να μας δώσει η Κατερίνα, όχι απαραίτητα για το επαγγελματικό και μόνο κομμάτι, γενικότερα. Να ρισκάρουν. Να με φούνται να ρισκάρουν, γιατί όπως βλέπεις εμείς ρισκάραμε, αλλά είμαστε πάρα πολύ καλά. Να ρισκάρουν με μέτρο όμως, να πάω να πηδήσουν που κάνουν γκρεμόν με την ευχή ότι οκ, να ρισκάρω. Για μένα το να ζουν την κάθε στιγμή όπως θα ήθελαν, ενώ ότι τους κάνουν ευτυχισμένους, χωρίς να ακούν τον περίγυρο, το τι είναι να πει ο ένας, τι είναι να πει ο άλλος, νομίζω ότι μπορεί να κάνει τον καθέναν ευτυχισμένο. Να κάνουν εκείνο που νιώθουν, εκείνο που αγαπούν. Φτάνει να μην επηρεάζουν άλλες ζωές, εννοείται, προς το κακό. Το να επηρεάζουν προς το καλό, πάντα είναι καλοδεχούμενο, και να με φοβούνται. Νομίζω ο φόβος είναι μέσα μας. Και λαλώ το εκπείρας γιατί και εγώ εφοβούμαι πάρα πολλά πράγματα. Εφοβούμαι να αλλάξω επάγγελμα, εφοβούμαι να κάνουμε τα βίντεο μας, εφοβούμαι να ρισκάρω. Αν δεν δοκιμάσεις, θα μάθεις. Καλύτερα να δοκιμάσεις κάτι και να αποτύχεις, αλλά να ξέρεις ότι δοκιμάσες το, παρά να είσαι με το αν το έκανα, τι ήταν να ήταν. Ευχαριστούμε, Κατερίνα. Είσαι και η σοφή της παρέας. Θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο, γιατί θα υπάρξει επόμενο επεισόδιο. Bye! Bye!